Μπράβο, Ειρήνη. Μπράβο στο δεύτερο. Μπράβο. Και
Ο φόβος, ένα ανθρώπινο συνέστημα που πάει να πνίξει την ψυχή του ανθρώπου, δίνεται με μια θαυμάσια ποινική έκταση. Όσοι το πάρκιο χέρι, βαρύ του φόβου αισθάνεται. Στους φιλούς, λέει ο κάλπος, δεν αξίζει η ελευθερία. Σηκών πουλία σας έρθουν. Θέλει αρετή και τόπο η ελευθερία. Η αρετή στον κάλπο έχει ένα ιδιαίτερο όνομα. Έχει ειδικό περιεχόμενο, δηλώνοντας συγχρόνια την ευσυχία και η νεραιότητα του ήχου. Αλλά περιέχει και τις έννοιες της δικαιοσύνης, αξιοπρέπειας και του καθήκοντος. Ο Κώστας Παλάσκας συσχετίζει την καλπική αρετή με τις απόψεις του νεταρός. Δεν υπάρχει παρά μία αρετή, η δικαιοσύνη. Ένας άνθρωπος είναι δίκαιος όταν όλες οι πράξεις του στείλουν στο κοινό καλό. Η αρετή δεν είναι παρά ο πόθος ευτυχίας των ανθρώπων. Και η Χριστότητα, που τη θεωρώ ως έπρεπτη αρετή, δεν είναι παρά η συνήθεια των ανθρώπων. Αλλά υπάρχει και η αρχαία ελληνική αρετή που διατυπώνεται σχεδόν κάποιος περιφλήγεται στον εαυτό του και όπως έδωσε στην ιστορία του Θουκυδίδης. Μουσλήν, οι συλλώσαντες και το έφερον το ελεύθερο. Το ελεύθερο το έψιμα, κρίνατες, μη περιοράστε τους πολεμικούς κινδύνους. Μεταφράζοντας, ας τώρα εσείς, αφού μιληθείτε με ζήλο, ξέροντας πως η ελευθερία και ελευθερία η τόλμη, σαν λέγοντα το πλήθο. Καλά, είναι έτοιμο να το πατήσει εκεί. Κόνε ξεχύνονται με μια. Πασπαλικάρι. Ωραίο σαν ήλιο. Θέλει ευθυσίε, θέλει αρετή. Θέλει θάνατο. Για να προχωρήσουμε στο Διονύσιο Σολομό, η επανάσταση του κατάστασης είναι το περιεχόμενο της. Γι' αυτό γίνεται όπως όλο το κοινό της ελευθερίας, του οποίου οι δύο πρώτες χρονιές έχουν μιλήσει για το πρώτο αλλά κυρίως από παντού. Πες μου, θα το δώσω, να το να γνωρίζω την ελευθερία, την αγωνιστική και την μεγάλη ψυχή του έλεγχου. Στους βασιλιάδες του ουρανού. Στα αλήθεια είμαι εγώ. Ο μικρός κύκλος μέσα στον οποίο σκηνιέται η πολιορκημένη πόλη να ξεσκεπάσει με χίλιες δυο εικόνες στο μυαλό. Προβολής με στραβών. Με καλύτερα συμφέροντα της ανθρωπότητας. Και εγώ να τίσω και το αίμα σου φιλώ. Πας παλικάρι. Πομπές ξεκινούν. Ο μικρός τόπος που παλεύει. Τις κλάβες σου ριλιάζουν. Στο βωμό. Ριάζουν τα πλήθη. Τα φτερτά πέρα από το θάνατο. Καμπάνες σηκούν. Το ύμνο σου τεραντάζει τον ναό. Ποιος τα αλήθεια είμαι εγώ. Και που πάω. Με χίλιες δυο εικόνες στο μυαλό. Προβολής με στραβών. Και πάω. Και εγώ να κλείσω και το αίμα σου φιλώ. Ποιος τα αλήθεια είμαι εγώ. Με άλλα λόγια, ελευθερία ή θάνατος. Μέση λύση με χίλιες δυο εικόνες στο μυαλό. Προβολής με στραβών. Επιλογή ελεύθερων εσωτερικά ανθρώπων προσιλωμένων στο χρέος. Και εγώ να κλείσω όλο της το μεγαλείο. Το αίμα σου τώρα της υψηλής ποιητήσης. Για πάντα και κάθε ευαισθητοποιημένο ελεύθερο άνθρωπο. Και για κάθε Έλληνα που μπορεί πλέον να λέει «Ζήτω το έθνος!»
Ζήτω. Αγαπητοί όλοι παιδιά, δυστυχώς η καθηγήτριά σας ξέχασε να μιλήσει για τους αγωνιστές του 21. Ξέχασε. Ας κρατήσουν οι χώροι και θα βρούμε αλλιώτικα στέκια υπαρχιώτικα βρε, ώσπου η σύναξη σε αυτή σαν χωριό αυτόνομο να ξεδιπλωθεί. Μέχρι τα ουράνια σώματα με πομπούς και με κερές φτιάχνουν οι Έλληνες κυκλώματα και ιστορία οι παρές. Κάνει ο Γιώργος στην αρχή, είμαστε δεν είμαστε τίποτα δεν είμαστε βρε, κι ο Γιαννάκης τραγούδι, άμα είναι όλα άγραφα κάτι θα βγει. Και στις νύχτας το λαμπάδιασμα να κι ο Άλκης ο μικρός μας, για να σμίξει παλιές και αναμένες βροχές με το ροκ του μέλλοντος μας. Ο ουρανός είναι φωτιές, άνεμο μαζώματα, σπίθες και κυκλώματα βρε, και παρές λαμπέρες, το καθρέφτισμά τους στις ακρογιαλιές. Και είτε με τις αρχαιότητες, είτε με ορθοδοξία, των Ελλήνων οι κοινότητες φτιάχνουν άλλον γαλαξία. Να κι ο Μπάμπης που έχει πιει, η Λιδία ντρέπεται που όλο εκείνη βλέπεται βρε, κι ο Αχιλλέας με την ζωή προς την πολαρόιδη του γελαστή. Τότε η Έλενα η χορεύτρια σκύβει στη μεριά κούτα σου και με μάτια κλειστά τραγουδούν αγκαλιά, εθνική Ελλάδος γεια σου. Την αυταίει η Βουλή, την αυταίνει εκπρόσωποι, έρημοι και απρόσωποι βρε. Αν πονάει κεφάλι, φταίει η απρόσωπη αγάπη που έχει βρει. Μα η δικιά μου έχει όνομα, έχει σώμα και θρησκεία και παππού σε μέρη αυτόνομα μέσα στην τουρκοκρατία. Να μας έχει ο Θεός γέρους, πάντα να ανταμώνουμε και να ξεφαντώνουμε βρε, με χορούς τυπλωτικούς κι άλλο τόσο ελεύθερους σαν ποταμούς. Και στις νύχτας το λαμπάδιασμα να πυκνώνει ο δεσμός μας και να σμίγει παλιές και αναμένες στοχές με το ροκ του μέλλοντος μας.